Στη συνέχεια, ας δούμε την μονάδα σημειώσεις. Οι σημειώσεις είναι ένας απλός τρόπος ανταλλαγής πληροφοριών μεταξύ των χρηστών μιας Feng Office εγκατάστασης. Οι σημειώσεις μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να αντικαταστήσουν τα φόρουμ, τα blog, το μαυροπίνακα ή την λίστα αλληλογραφίας. Υποστηρίζουν σχόλια ώστε να μπορείτε να συζητάτε πράγματα και μέσα από τη συνδρομή σε μια σημείωση μπορείτε να λαμβάνετε ενημερώσεις με mail εάν υπάρχει ένα νέο σχόλιο. Οπότε οι σημειώσεις είναι ένα απλό αλλά ισχυρό στοιχείο του Feng Office. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε τις σημειώσεις σε προβολή λίστας. Σημειώστε πως μπορείτε να λάβετε την αρχή κάθε σημείωσης με τη μορφή αναδυόμενης συμβουλής. Τοποθετώντας τον δείκτη του ποντικού πάνω από μια σημείωση χωρίς να κάνουμε κλικ. Αυτό αρκεί για να εντοπίσετε μια συγκεκριμένη σημείωση γρήγορα, στην περίπτωση που οι τίτλοι δεν διαφοροποιούνται αρκετά ή είναι μερικώς κρυμμένοι. Ας δούμε τώρα την εργαλειοθήκη της μονάδας σημείωσης. Η επιλογή νέα προσθέτει μια καινούρια σημείωση. Το πτυσσόμενο μενού ετικέτα μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να δούμε τις υπάρχουσες ετικέτες. Επιλέγουμε μία για να την αναθέσουμε σε επιλεγμένες σημειώσεις. Η επιλογή προσθήκη ετικέτας μας επιτρέπει να δημιουργήσουμε μια καινούργια ετικέτα και να την αναθέσουμε σε επιλεγμένες σημειώσεις. Μετακίνηση στον κάδο. Μας επιτρέπει να μετακινήσουμε επιλεγμένες σημειώσεις στον κάδο. Για να δούμε την προβολή λεπτομεριών, επιλέγουμε μια συγκεκριμένη σημείωση. Στα δεξιά, στο μενού Ενέργειες, έχουμε τις εξής επιλογές. Επεξεργασία. Μας επιτρέπει να επεξεργαστούμε αυτή τη σημείωση. Κάνοντας κλικ σε αυτό το σύνδεσμο, πηγαίνουμε στην προβολή επεξεργασίας, την οποία θα δούμε στη συνέχεια. Μετακίνηση στον κάδο. Μας επιτρέπει να διαγράψουμε αυτή τη σημείωση. Προβολή εκτύπωσης. Εμφανίζει μια εκτυπώσιμη έκδοση αυτής της σημείωσης και καλεί την εντολή εκτύπωσης. Ιδιότητες. Περιοχή εργασίας. Οι περιοχές εργασίας στις οποίες έχει ανατεθεί αυτή η σημείωση. Κάνοντας κλικ στο όνομα του χώρου εργασίας για να το επιλέξετε, μεταφέρεστε στην προβολή λίστας. Ετικέτες. Ετικέτες που έχουν προσθεθεί στην σημείωση αυτή. Κάνοντας κλικ στο όνομα του αντικειμένου, σας επιλέγει την αριστερή πλευρική εργαλειοθήκη. Συνδεδεμένα αντικείμενα, βλέπουμε δεν υπάρχουν συγκεκριμένη σημείωση, αλλά είναι τα αντικείμενα τα οποία θα έχουν συνδεθεί σε αυτή τη σημείωση. Συνδρομητές είναι τα άτομα που είναι συνδρομητές σε αυτή τη σημείωση. Κάνοντας κλικ σε ένα συνδρομητή, σας μεταφέρει στο αντίστοιχο προφίλ του χρήστη. Τέλος, έχουμε και άπλες πληροφορίες. Δημιουργήθηκε από ο χρήστης που δημιούργησε τη σημείωση. Κάνοντας κλικ στο όνομα του χρήστη, μεταφερόμαστε στο αντίστοιχο προφίλ χρήστη. Ενώ επεξεργάστηκε από είναι ο χρήστης ο οποίος επεξεργάστηκε τελευταίος τη σημείωση αυτή. Κάνοντας κλικ στην επιλογή επεξεργασία, μεταφερόμαστε στην προβολή επεξεργασίας. Μία σημείωση αποτελείται ουσιαστικά από τον τίτλο και το κείμενο σε απλή μορφή, χωρίς επιλογές μορφοποίησης και χωρίς κώδικα HTML. Σημειώστε ότι ο σύνδεσμος επιπρόσθετο κείμενο κάτω από το κανονικό κείμενο συνήθως δεν είναι ορατός. Αυτό είναι ένα κληρονομικό χαρακτηριστικό και δεν έχει συγκεκριμένη λειτουργία προς το παρόν. Θα δείτε αυτόν τον σύνδεσμο μόνο εάν χρησιμοποιήσετε μια εγκατάσταση του Think Office που δεν έχει αναβαθμιστεί από την pre 1.0 και αν κάποιος έχει ήδη προσθέσει κάποιο επιλεγμένο κείμενο. Τμήμα περιοχή εργασίας. Σε αυτό το τμήμα μπορείτε να αναθέσετε μία σημείωση σε μία ή περισσότερες περιοχές εργασίας. Τμήμα ετικέτες. Σε αυτό το τμήμα μπορείτε να αναθέσετε μία σημείωση σε μία ή περισσότερες ετικέτες. Τμήμα επιλογές. Αυτό το τμήμα σας επιτρέπει να ρυθμίσετε αρκετές επιλογές για μια σημείωση. Παρακαλώ δείτε τις επεξηγήσεις στην οθόνη για λεπτομέρειες. Τμήμα προσαρμοσμένες ιδιότητες. Οι ιδιότητες σας επιτρέπουν να αποθηκεύσετε με τα δεδομένα για μία σημείωση. Οι ιδιότητες δεν εμφανίζονται στην προβολή λίστας ή στην προβολή λεπτομεριών, αλλά μπορείτε, άμα θέλετε, να τις αναζητήσετε. Συνδεδεμένα αντικείμενα. Αυτό το τμήμα σας επιτρέπει να συνδέσετε αντικείμενα σε μία σημείωση και επιπλέον να τα αποσυνδέσετε.